Είσαι εκλεκτός, είσαι εκλεκτή. Ο Κύριος είπε, πολλοί οι κλητοί, ολίγοι οι εκλεκτοί. Τι είμαστε? Είμαστε κλητοί και επιπλέον είμαστε εκλεκτοί. Στο ερώτημα αυτό έρχεται να απαντήσει το σημερινό Ευαγγέλιο. Ναι, αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, σεβαστοί μου πατέρες, ακούσαμε την περιγραφή της συναντήσεως του Χριστού με εκείνο το νεαρό, τον πλούσιο, πολύ πλούσιο όπως είπε το Ευαγγέλιο, και ο νεαρός ζήτησε επιβεβαίωση από τον Χριστό ότι θα πάει στον παράδεισο, στη Βασιλεία των Ουρανών. Ρώτησε βέβαια, τι να κάνω για να πάω στη Βασιλεία των Ουρανών? Και εκείνος του απάντησε να τηρήσει όλες τις εντολές. Ο νεαρός ανταπάντησε ότι όλα αυτά τα τήρησε από την παιδική του ηλικία και του είπε, παράτα τα πλούτη σου, δώστα στους φτωχούς και έλα ακολούθησέ με. Πρόσκληση ήταν αυτή, κλήση ήταν αυτή, Θεού κλήση, πρόσκληση να ακολουθήσει το Χριστό. Αλλά βέβαια ο νεαρός δεν θέλησε να αρνηθεί τα πλούτη του και στην πρόσκληση του Χριστού έδειξε αδιαφορία, λύπη μεγάλη και από ό,τι φαίνεται έφυγε. Η αποδοχή της προσκλήσεως του Θεού είναι αυτό το οποίο μας εξασφαλίζει την είσοδό μας στον παράδεισο. Όλοι είμαστε κλητοί, πολλοί οι κλητοί, αλλά ολίγοι οι εκλεκτοί. Την πρόσκληση του Θεού δεν τη δέχονται όλοι και την απορρίπτουν ή την περιφρονούν ή προς στιγμήν τη δέχονται, μετά αλλάζουν. Τι συμβαίνει? Δίνει απάντηση πάλι το Ευαγγέλιο και μας θυμίζει την πρόσκληση του Θεού σαν ένας πλούσιος άνθρωπος που προσκάλεσε κάποιους να έρθουν στο τραπέζι, να φάνε μαζί. Και ο ένας του απάντησε ότι δεν μπορώ να έρθω γιατί αγόρασα ένα χωράφι και πρέπει να ασχοληθώ μαζί του. Ο άλλος του είπε, αγόρασα ένα ζευγάρι από βόδια και δεν μπορώ να έρθω. Και ο τρίτος του είπε, έμπλεξα με γυναίκα και δεν μπορώ να έρθω. Είναι συνήθως οι αιτίες που οι άνθρωποι δεν δέχονται την πρόσκληση του Θεού. Η γη, τα γήινα, το χωράφι που είπε ο άλλος, αγρόνι γόρασα. Τα γήινα πράγματα με τα οποία συνδέεται ο άνθρωπος δεν τον αφήνουν να δεχθεί την πρόσκληση του Θεού. Το δεύτερο, ζεύγη βοών η γόρασα. Στην πραγματικότητα το ζευγάρι αυτό των βοδιών είναι το χρήμα και η δόξα που εμποδίζουν τον άνθρωπο να δεχθεί την πρόσκληση του Θεού. Και ο τρίτος είπε, έμπλεξα με γυναίκα και άρα δεν μπορώ να έρθω. Γιατί, αγαπητοί μου? Απόκτησες χωράφι, ωραία, το χωράφι στη θέση του και εσύ κοντά στο Χριστό. Και εσύ απέκτησες χρήματα, απέκτησες δόξα, ωραία, κοντά στο Χριστό μας. Χρησιμοποίησε τα χρήματά σου για το καλό σου, για το καλό των συνανθρώπων σου
και μείνε κοντά στο Χριστό. Δέξου την πρόσκληση. Και εσύ που ανέλαβες κάποιες θέσεις και δόξα, χρησιμοποίησε τη θέση σου για να υπηρετήσεις. Ναι βουλευτή μου, ναι υπουργέ μου, ναι πρωθυπουργέ μου, ναι πρόεδρε της Δημοκρατίας, ναι σε χειροκροτούν, σε υποδέχονται επίσημα με δόξα. Χρησιμοποίησε τη θέση σου για το καλό των άλλων και κοντά στο Χριστό. Και εσύ που έμπλεξες με γυναίκα, τι σημαίνει έμπλεξες με γυναίκα? Γιατί η γυναίκα είναι εμπόδιο για να πλησιάσεις στο Χριστό, για να δεχθείς την πρόσκληση του Θεού? Εδώ έχουμε πολλές γυναίκες που έσωσαν τους άντρες τους και τους πήγαν στον παράδεισο. Και σας θυμίζω την Βασίλισσα, τη Θεοδώρα, που ήταν παντρεμένη με το Θεόφιλο. Θυμάστε την περίπτωση της Κασιανής με το Μήλο? Η γυναίκα του, η Θεοδώρα, τον έσωσε. Τον έσωσε και τον πήγε από την κόλαση στον παράδεισο. Με τις προσευχές της, με τα μνημόσυνά της, με τις καλοσύνες της, με όλα. Ναι, θα μου πείτε, αλλά δεν είναι όλες οι γυναίκες έτσι. Σωστά. Θα έπρεπε να πεις έμπλεξα με μια κακιά γυναίκα, όχι με καλή. Σύμφωνοι. Τότε σύμφωνοι. Άμα μπλέξει με κακιά γυναίκα, οπωσδήποτε θα πεις όχι στο Θεό, στην πρόσκλησή του. Αλλά και η γυναίκα, άμα μπλέξει με έναν κακό άντρα, δεν θα πάει στον παράδεισο, στην κόλαση θα πάει. Και θα ζήσει από τώρα τη δυστυχισμένη ζωή, για να μην πω ότι θα φτάσει και στο έγκλημα. Μιλάτε και ξέρετε για τις γυναικοκτονίες, που ο άντρας σκοτώνει τη γυναίκα ή που η γυναίκα δηλητηριάζει τον άντρα της. Από τώρα στην κόλαση. Εξαρτάται με τι έμπλεξες. Είτε με χωράφια, με τα γήινα πράγματα, είτε με το χρήμα, είτε με την δόξα, είτε με κακιά γυναίκα ή με κακόν άντρα, κακό του κεφαλιού σου. Δεν μπορείς πράγματι να δεχθείς την πρόσκληση του Θεού. Πρόσκληση απευθύνει ο Θεός σε όλους μας να πλησιάσουμε κοντά Του, να ζήσουμε τη ζωή Του, να μιμηθούμε το Χριστό και τους Αγίους και να πάμε και εμείς στον παράδεισο. Πρόσκληση απευθύνει επίσης ο Χριστός σε ορισμένους άνδρες, σε ορισμένες γυναίκες, για να ακολουθήσουν την ίδια ζωή με τον Χριστό, δηλαδή να αφιερώσουν τη ζωή τους στο Θεό, να γίνουν μοναχοί, μοναχές, ιεραπόστολοι, να εργαστούν για τη δόξα του Θεού και του Ευαγγελίου. Πρόσκληση για γάμο προτείνει ο Χριστός. Δεν φαίνεται μες στο Ευαγγέλιο να προτείνει πρόσκληση για γάμο. Πρόσκληση όμως απευθύνει ειδική για τους ανθρώπους που θέλει να τον μιμηθούν και να κάνουν το έργο το δικό του. Και βεβαίως θα μπορούσε να κάνει πρόσκληση για γάμο, αλλά δεν το κάνει, διότι θα έπρεπε να είναι ο ίδιος παντρεμένος. Δεν ήταν παντρεμένος και γι' αυτό και δεν κάλεσε κανέναν για γάμο. Όχι ότι απαγόρευσε το γάμο, προς Θεού, μη φτάσουμε εκεί, αλλά δεν έκανε καμία πρόσκληση. Προσκάλεσε όμως τον μοναχισμό, στον κοινοβιακό μοναχισμό που τον ίδρυσε εκείνος με τους 12 μαθητάς του, που έφτιαξε την πρώτη μοναχική αδελφότητα, αγάμων, οι οποίοι ούτε οικογένεια, ούτε γυναίκα, ούτε παιδιά, ούτε μάνα, ούτε πατέρα, τα απαρνήθηκαν όλα και ακολούθησαν τον Χριστό και έζησαν σαν μοναχοί και ιεραπόστολοι. Και ο Χριστός υποσχέθηκε σε αυτούς, μάλιστα, που ακολουθούν αυτό το δρόμο της αφιερώσεως στο Θεό, τους υποσχέθηκε πολλά, και γήινα και ουράνια πράγματα. Και λέει, αλήθεια σας λέω, όποιος εγκατέλειψε μάνα, πατέρα, αδέρφια, γυναίκα, παιδιά, θα του δώσω 100 φορές περισσότερα. Και όποιος εγκατέλειψε σπίτια, χωράφια, ιδιοκτησίες εδώ στη γη, θα του δώσω 100 φορές περισσότερα. Και επίσης θα του δώσω την αιώνια ζωή,
τον παράδεισο. Ναι, αυτά είναι μια πριμοδότηση. Αυτά είναι οι υποσχέσεις, οι αλάθητες και οι αψευδείς υποσχέσεις που έδωσε ο Θεός. Μόνο όμως τους μοναχούς. Ναι, δεν έδωσε σε κανέναν άλλον τέτοιες υποσχέσεις. Επομένως, αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, φαίνεται καθαρά ότι ο Χριστός λέει το έλα, ακολούθησέ με, όχι μόνο στο νεαρό του Ευαγγελίου που ακούσαμε σήμερα, αλλά και σε ένα πλήθος ανδρών και γυναικών, για να ζήσουν πραγματικά τη χριστιανική ζωή, κατά μίμηση της μοναχικής ζωής. Θυμάστε τι λέει υπέροχα ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος: φωτεινό παράδειγμα για τους μοναχούς και τις μοναχές είναι οι άγγελοι, και φωτεινό παράδειγμα για τους λαϊκούς, για όλους τους ανθρώπους, άντρες και γυναίκες και παιδιά, είναι η μοναχική ζωή, η αφιερωμένη ζωή. Μπορείς να έχεις και την οικογένειά σου και να ζήσεις σαν χριστιανός, μιμούμενος όμως την πνευματική ζωή των μοναχών, που ζουν με την άσκησή τους, την νηστεία τους. Και όλοι σας ξέρω ότι νηστεύετε ολόκληρες τις Σαρακοστές και τις Τετάρτες και τις Παρασκευές, μιμούμενοι τους μοναχούς. Και όλοι σας ξέρω ότι ασκείστε εναντίον του εγώ σας και ταπεινώνεστε και υπομένετε όπως κάνουν οι μοναχοί. Και όλοι σας προσπαθείτε να ζήσετε στην παρθενία, υπό την έννοια της γνησιότητος, να είστε γνήσιοι άντρες και εσείς γνήσιες γυναίκες σαν την Παναγία, και εμείς οι άντρες σαν τον Χριστό. Τα ξέρω αυτά τα πράγματα και είστε κι εσείς παράδειγμα για όλο τον κόσμο, γιατί ζείτε πραγματικά την πρόσκληση του Θεού στην καθημερινή σας ζωή. Μοναχοί και λαϊκοί, μοναχοί και έγκαμοι, πάμε για τον παράδεισο. Η μοναχή βέβαια και είναι ανάλαφρη, χωρίς τα βάσανα και τα φορτία των εγκάμων, και φεύγουν πιο γρήγορα για τον ουρανό. Έχουν και ευκαιρίες πνευματικές, λειτουργίες, ακολουθίες, αγρυπνίες κλπ. Διαβάσματα πνευματικά, συζητήσεις πνευματικές, εξομολογήσεις, μετάνοια, άσκηση, και πάνε πιο γρήγορα στον παράδεισο. Αλλά και οι έγκαμοι έρχονται από πίσω. Έχουν βέβαια πολλές σκοτούρες, πολλά βάσανα. Διάλεξαν το γάμο. Αυτό που διάλεξαν θα το υποστούν. Και η παροιμία λέει χρόνια, αιώνες: είναι βαριά η καλογερική και ασήκωτος ο γάμος. Έχει φορτία ο γάμος. Δεν είναι παίξε-γέλασε. Αδελφοί μου, προπορεύονται οι μοναχοί στην πρόσκληση του Θεού. Απάντησαν, αφιέρωσαν τη ζωή τους στο Θεό. Και οι χριστιανοί αληθινοί απάντησαν και δέχθηκαν την πρόσκληση του Θεού. Και εμείς μοναχοί και λαϊκοί που δεχθήκαμε την πρόσκληση του Θεού είμαστε κλητοί αλλά και εκλεκτοί. Ας συνεχίσουμε έτσι, να είμαστε και κλητοί και εκλεκτοί, και αυτό θα μας δίνει τη χαρά του παραδείσου από τώρα, αρκεί να είμαστε σωστοί και αληθινοί στην πρόσκληση του Θεού. Τους όρους που θέτει ο Θεός στην πρόσκλησή του να τους στηρίσουμε. Τους ξέρουμε όλοι τους όρους αυτούς, τους λέει και η συνείδησή μας. Το διαβάζουμε και στο Ευαγγέλιο και στην Καινή Διαθήκη και στην Παλαιά Διαθήκη. Τα ξέρουμε. Ας τα πραγματοποιήσουμε με τη βοήθεια του Θεού και ας φτάσουμε από τώρα στον παράδεισο γέννητο.